Ποιος δεν είχε άμεση ή έστω έμμεση επαφή με τον Nissan Qashqai? Το γνωστό σε όλους μας crossover της Nissan έχει υποστεί νέα αναβάθμιση και ενισχύει τον χαρακτήρα του μοντέλου ως μοντέρνου crossover, συνδυάζοντας τα δυναμικά οδηγικά χαρακτηριστικά ενός sport hatchback με την στιβαρότητα ενός compact SUV. Αυτό είναι το φαινόμενο Qashqai, το ιαπωνικό μοντέλο που αρχικά εξέπληξε, μετά μπέρδευσε και στην συνέχεια έδειξε ότι έχει όλα τα φόντα να τα βάλει απέναντι στον ανταγωνισμό. Η πορεία του στην κυπριακή αγορά απέδειξε ότι τελικά είναι πολλοί αυτοί που θέλουν ένα SUV χωρίς δυνατότητες 4x4. Επειδή απλώς θέλουν ένα αυτοκίνητο με αυξημένη απόσταση από το έδαφος και ψηλή θέση οδήγησης για να βλέπουν καλύτερα τον δρόμο. Αυτά τα προσφέρει φυσικά το Qashqai. Ο χρόνος όμως έδειξε τα δόντια του. Κακά τα ψέματα. Το απρόσωπο σχεδιαστικά πρώτο Qashqai είναι τώρα και όμορφο. Στην σχεδίαση η πιο ευδιάκριτη αλλαγή του Qashqai είναι στο εμπρός μέρος, το οποίο έχει ανασχεδιαστεί ολοκληρωτικά. Νέα σχεδίαση είναι το καπό, ο εμπρός προφυλακτήρας, τα φτερά, η γρίλια, όπως και τα φωτιστικά σώματα. Το νέο εμπρός μέρος υιοθετείται φυσικά και στο Qashqai Sin 2. Οι δύο γνωστές πλέον σηκωμένες λωρίδες στο εμπρός καπό είναι τώρα μεγαλύτερες και τελειώνουν κοντύτερα στο εμπρός χείλος. Επιπλέον, στο τέλειωμα όπου συναντά τα φωτιστικά σώματα έχει σχεδιαστεί να ακολουθεί το σχήμα των φώτων, προσδίδοντας ένα πιο ακριβές φινίρισμα, ενώ παράλληλα δημιουργεί ένα δέσιμο ανάμεσα στα δύο αυτά τμήματα. Στο πίσω μέρος τώρα το σχήμα των φωτιστικών σωμάτων παρέμεινε ανέπαφο, αλλά υιοθετήθηκε ένα πιο καθαρό σχέδιο εσωτερικά και έγινε αναδιάταξη με το πάνω μέρος να φιλοξενεί τα φώτα της Orbison με τα flash, τα οποία είναι εξωτερικά λευκά, σχηματίζοντας ένα ομοιογενές γωνιακό σχέδιο, ενώ στο κάτω μέρος που είναι κόκκινου χρώματος βρίσκονται τα φώτα πορείας και φρένων. Επιπλέον τα φώτα των φρένων είναι LED, με όλα τα γνωστά χαρακτηριστικά της ταχύτητας απόκρισης και ευκρίνειας. Με τις ορατές αλλαγές να αφορούν μόνο στην αισθητική και την πρακτικότητα στο εσωτερικό, δεν περιμέναμε κάτι καινούριο στην οδήγηση από το ανανεωμένο Qashqai. Οι Ιάπωνες όμως φρόντισαν να κάνουν και εκεί αλλαγές χαρακτηριστικές σε σημεία κλειδιά. Η ηχομόνωση είναι καλύτερη από πριν, αν και ο κινητήρας εξακολουθεί να είναι κάπως θορυβώδης στις υψηλές στροφές και η άνεση της ανάρτησης σημαντικά βελτιωμένη. Η τελευταία αλλαγή μάλιστα δεν είχε επιπτώσει στην οδική συμπεριφορά, η οποία και πάλι είναι αρκετά καλή. Οι Ιάπωνες επέλεξαν να κρατήσουν τον ατμοσφαιρικό κινητήρα των 1,6 λίτρων με τους 115 ύπους. Αυτό είναι το μοντέλο που είχαμε και εμείς στην διάθεσή μας. Ο συγκεκριμένος κινητήρας είναι σαν τον πιστό καλό φίλο και δεν θα σε προδώσει ποτέ, αλλά δεν θα σε ενθουσιάσει με νέα κόλπα. Οφείλουμε πάντως να το αναγνωρίσουμε ότι η κατανάλωσή του, που αγγίζει τα 6,6 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα σε μειχτές συνθήκες, είναι πολύ καλή για τις επιδόσεις που προσφέρει. Αν και οι τελευταίες μπορεί να μην ακούγονται εντυπωσιακές, αφού χρειάζεται 11,8 δευτερόλεπτα αποστάση για να φτάσει τα πρώτα 100 χιλιόμετρα και τελική ταχύτητα που αγγίζει τα 178 χιλιόμετρα ανά ώρα. Όμως, σε ό,τι αφορά την ροπή, η σφιχτή κλιμάκωση του κυβωτίου και ο πιστός, όπως είπαμε λίγο πιο πριν, κινητήρας, προσφέρουν ικανοποιητική επιτάχυνση. Το αυτοκίνητο της δοκιμής ήταν εξοπλισμένο με το πακέτο Ascenta Plus. Σε αυτό περιλαμβάνονται ζάντες αλουμινίου 18 ιντσών, ράγες οροφής, μαύρα παράθυρα πίσω και μια ονειρεμένη πανοραμική γυάλινη οροφή με ηλεκτρικό κάλυμμα ασφαλείας. Όλα αυτά προσφέρονται στην τιμή των 19.900 ευρώ και συνδυάζονται με 7 χρόνια εγγύηση ή 150.000 χιλιόμετρα.